Μέσα από αυτό το πείραμα θα δούμε πώς διαδίδεται το φως. Θα χρειαστούμε ένα κερί στερεωμένο σε πλαστελίνη, συρραπτικό, ψαλίδι, ένα ορθογώνιο χαρτόνι και ένα στρογγυλό, το οποίο το έχουμε σειράψει σε σχήμα κόνου. Παίρνουμε αρχικά το ορθογώνιο χαρτόνι, το κλείνουμε για να σχηματίσει έναν κύλιδρο, το σειράπτουμε στην πάνω και κάτω πλευρά, χαράζουμε γραμμές με το ψαλίδι μας απόστασης περίπου 1,5 με 1 εκατοστό η μία από την άλλη και στη συνέχεια παίρνουμε τον κόνο, τον βάζουμε στο πάνω μέρος από τον κύλιδρο και σκεπάζουμε πολύ προσεκτικά το κεράκι. Στη συνέχεια κλείνουμε το φως. Αυτό που παρατηρούμε είναι πως μέσα από το χαρτόνι αρχίζουν να βγαίνουν οι ακτίνες του φωτός, οι οποίες, παρατηρώντας πολύ προσεκτικά, βλέπουμε πως είναι ευθείες γραμμές. Με το πείραμα αυτό αποδεικνύεται πως το φως διαδίδεται ευθύγραμμα και προς όλες τις κατευθύνσεις. Στη ζωή μας βλέπουμε ακτίνες φωτός να περνάνε μέσα από σύννεφα και ακτίνες να μπαίνουν από σχισμές σε σπήλαια.